Είναι το εβδομαδιαίο podcast του 92,9 Kiss με την Αθανασία Αντωνοπούλου. Hello, αγαπημένα μου πλάσματα, τι κάνετε, πώς μου είστε? Καλώς ήρθατε ξανά στην παρέα μας σε ένα ακόμα ολοκαίνουργιο επεισόδιο από το podcast του 92,9 Kiss. Είμαι η Αθανασία Αντωνοπούλου. Πάμε να κάνουμε μαζί ένα recap της εβδομάδας που μας πέρασε. Οπότε και ξεκίνησε επίσημα η εορταστική περίοδος. Έτσι, δεν ξέρω εάν το καταλάβατε. Όταν ξεπαγώνει η Μαράια Κάρεϊ και ανεβάζει το αντίστοιχο βίντεο στα social της που λέει It's Time, έχει μπει επίσημα η εορταστική περίοδος. Που σημαίνει από εδώ και στο εξής ακούμε μόνο Χριστουγεννιάτικα. Εντάξει. Υπερβάλλω λίγο, αλλά καταλαβαίνετε. Λοιπόν, θα ξεκινήσω το σημερινό recap από το αγαπημένο μου θέμα συζήτησης. Γιατί, παιδιά, δεν τα έχουμε πει αυτά, αλλά πρέπει να γνωριστούμε λίγο καλύτερα. Και για εμένα προσωπικά πρέπει να ξέρετε ότι υπάρχουν τρία πράγματα τα οποία αγαπώ ένα τσακ παραπάνω, θα έλεγε κανείς. Το πρώτο είναι η Φόρμουλα 1 και συγκεκριμένα ο Λιούις Χάμιλτον. Το δεύτερο είναι τα βιβλία. Και το τρίτο είναι ο Χάρι Στάιλς. Μαντέψτε τώρα γιατί θα μιλήσω. Φυσικά για τον Χάρι Στάιλς. Λοιπόν, αυτό το αγόρι για δεύτερη συνεχή χρονιά ανακηρύχθηκε ως ο πλουσιότερος νεαρός στα αρκάτα των 30 ετών στο UK. Η περιουσία του επίσημα αυτή τη στιγμή ανέρχεται στα 175 εκατομμύρια βρετανικές λίρες. Τώρα, μη μου ζητήσετε αυτό εγώ να το μεταφράσω σε ευρώ, γιατί καταλαβαίνετε ότι το μυαλό μου προφανέστατα και δεν λειτουργεί έτσι μαθηματικά. Εάν αναρωτιέστε πώς και βρε παιδί μου είναι στην κορυφή αυτής της λίστας ο Χάρι Στάιλς, θέλω να σας πω ότι τα έσοδά του αυξήθηκαν κατά πολύ τους προηγούμενους 12 μήνες, γιατί ολοκληρώθηκε μία 2 χρόνων παγκόσμια περιοδεία. Και αναφέρομαι φυσικά στη Love on Tour, η οποία αντικειμενικά είναι μία από τις εμπορικότερες παγκόσμιες περιοδίες των τελευταίων χρόνων. Επίσης, ο Χάρι έκλεισε συμβόλαιο 5 ταινιών με το MCU, με το κινηματογραφικό σύμπαν της Marvel. Υπήρξε η μούσα του οίκου Gucci και συν της άλλης έχει το δικό του beauty brand, το οποίο πάει πάρα πολύ καλά και ονομάζεται φυσικά Pleasing. Και τώρα, πριν αρχίσουν έτσι να κράζουν και να σχολιάσουν οι καλοθελητές και ούτω καθεξής, να πω επίσης ότι ένα κομμάτι επαγγελματικών εσόδων από τον προηγούμενο χρόνο ο Χάρι το πρόσφερε πάρα πολύ απλόχερα, όπως κάνει διαρκώς, σε κάποιον φιλανθρωπικό οργανισμό, και αυτή τη φορά σε έναν φιλανθρωπικό οργανισμό που ασχολείται με το θέμα των προσφύγων. Πέρα από το γεγονός ότι είμαι πάρα πολύ περήφανη για αυτό το αγόρι, να σας ενημερώσω επίσης ότι και οι υπόλοιποι των One Direction βρέθηκαν εντός της δεκάδας μαζί με Stormzy, Lewis Capaldi και Tom Holland. Τις γυναίκες είναι που δυσκολευτήκαμε λίγο να βρούμε στη συγκεκριμένη λίστα. Στη 10η θέση βρέθηκε η Millie Bobby Brown συγκεκριμένα, και στη δεύτερη στρογγυλοκάθεται αυτή που της άξιζε το συγκεκριμένο crown, τέλος πάντων. Και αναφέρουμε φυσικά στην Dua Lipa, η οποία τα έχει πάει πάρα πολύ καλά σε οικονομικό επίπεδο, γιατί έχει ένα άκρως επιτυχημένο podcast, λάνσαρε το δικό της book club και φυσικά μην ξεχνάμε ότι βρέθηκε και on screen αλλά και στο soundtrack της Barbie. Και η Barbie, αν μη τι άλλο, έγραψε ιστορία του φετινό καλοκαίρι. Ακούτε το εβδομαδιαίο podcast του 92,9 Kiss με την Αθανασία Αντωνοπούλου. Λοιπόν, και αφού μιλήσαμε για τα οικονομικά της Dua Lipa, νομίζω ότι έχει πολύ μεγαλύτερο ενδιαφέρον να μιλήσουμε για τα μουσικά της, νέα παιδιά. Γιατί ναι, μέσα στο 2024 θα έχουμε καινούριο άλμπουμ από την Dua Lipa. Την τελευταία φορά που είχαμε ένα LP από την Dua ήταν προφανέστατα το 2020 με το Future Nostalgia, το οποίο είχε μια τεράστια εμπορική επιτυχία, όπως όλοι καταλαβαίνουμε. Γενικότερα, εκείνη τη χρονιά, εάν δεν είχαμε, τώρα που το σκέφτομαι, την Dua Lipa, τον Weekend, την Taylor Swift, δεν νομίζω ότι θα είχαμε καταφέρει έτσι να κρατήσουμε τα λογικά μας και να αντιμετωπίσουμε όλο αυτό το θέμα της καραντίνας. Μετά από καραντίνα, και δεν ξέρω γενικότερα πώς θα είχαμε αντιμετωπίσει όλα αυτά τα οποία συνέβαιναν στον πλανήτη. Αλλά τέλος πάντων. Το καινούριο άλμπουμ λοιπόν έρχεται το 2024 και μάλιστα λένε ότι θα είναι σε συνεργασία με τον Kevin Parker, τον Tame Impala. Οπότε είναι πάρα πολύ μεγάλες οι πιθανότητες να πάρουμε ένα ψυχεδελικό 70's μουσικό αποτέλεσμα, το οποίο θα αποθεώσουμε, είμαι πάρα πολύ σίγουρη. Τι ακριβώς κάνει και να προμοτάρει αυτό το καινούριο δίσκο η Dua Lipa? Έσβησε τα πάντα από το Instagram της, έτσι, τα έσβησε όλα. Archive. Μετά άλλαξε τη φωτογραφία προφίλ της, όπου και έκανε έτσι, λάνσαρε και αποκάλυψε το κοκκινομάλικο hair look που πλέον έχει υιοθετήσει. Και μετά τι κάνει? Βάζει μια ανάρτηση, τη βγάζει. Λοιπόν, το τελευταίο βίντεο που ανέβασε αυτή την εβδομάδα και συγκεκριμένα την 3η 31 Οκτωβρίου, ανήμερα του Halloween, δείχνει την ίδια να έχει μέσα στο στόμα της ένα κολλιέ με ένα μικρό κλειδάκι. Ακούγεται ο στίχος Tell me all the ways you'll need me. Και στο τέλος του πάρα πολύ σύντομου βίντεο εμφανίζονται οι αριθμοί 4, 8, 9, 9, 14, 15 και 21. Εάν κανείς τώρα βρει τα αντίστοιχα γράμματα του λατινικού αλφάβητου, τέλος πάντων, που αντιστοιχούν σε αυτούς τους αριθμούς, δημιουργείται η λέξη Houdini. Επίσημα λοιπόν αυτός είναι ο τίτλος του πρώτου single της Dua Lipa.
Λοιπόν, επίσης είναι πάρα πολύ σημαδιακό το γεγονός ότι αυτό το βίντεο το ανέβασε 31 Οκτωβρίου, γιατί το 1926 την ίδια ημερομηνία πέθανε ο Χουντίνι, και επίσης το μικρό κλειδάκι που εμφανίζεται στο βίντεο και γενικότερα το χρησιμοποιεί πάρα πολύ η Dua Lipa ανήκει στην ιστορία τέλος πάντων του Χουντίνι, γιατί όταν έκανε τα δικά του acts και απελευθερωνόταν τέλος πάντων, το πετύχαινε επειδή η γυναίκα του έδινε ένα μικρό κλειδάκι ενώ φιλιόντουσαν. Καταλαβαίνετε, τώρα υπάρχει ιστορία από πίσω. Επίσης, fun fact, η Kate Bush το 1982 στο album The Dreaming είχε ένα cover με συγκεκριμένο μικρό κλειδάκι μέσα στο στόμα της και είχε και ένα track μέσα στο album αυτό το οποίο λεγόταν Houdini. Οπότε τίποτα γενικότερα δεν είναι τυχαίο. Συν τις άλλες να σας πω ότι ο Mark Ronson κατά τη διάρκεια μιας συνέντευξης που έδωσε από τις πολλές σχετικά με το soundtrack της Barbie είχε αναφέρει ότι τότε, μιας που συνεργάστηκε με την Dua στην ταινία, είχε ακούσει ένα μικρό κομμάτι από τον επόμενο δίσκο της Βρετανίδας Star και είχε πει ότι θα είναι πραγματικά εκπληκτικός. Και ποια είμαι εγώ να αμφισβητήσω τον Mark Ronson. Ακούτε το εβδομαδιαίο podcast του 92,9 Kiss με την Αθανασία Αντωνοπούλου. Και αφού μιλήσαμε για τα gossip και μουσικά νέα της εβδομάδας που μας πέρασε, πάμε να απολαύσουμε τις καλύτερες και πιο διασκεδαστικές στιγμές από το Breakfast Show του 92,9 Kiss με την Ελένη και τον Αλέξανδρο. Στα δικά μας στο σούπερ μάρκετ τι γίνεται. Σε ένα συγκεκριμένα, έφαγε πρόστιμο 1.000 ευρώ. Γιατί πήρε κάποιος ένα προϊόν που το είδε στο ράφι, ξέρω εγώ, 1 ευρώ, και πήγε στο ταμείο και το προϊόν ήταν πιο ακριβό στο ταμείο. Και εμείς άλλη φορά ξέρουμε τι θα κάνουμε. Δεν ακουνάμε ρούπι εκεί μέσα στο σούπερ μάρκετ, μόλις πάρεις το προϊόν, θα κάθεσαι μες στο ράφι και θα φωνάζει την ταμεία. Έλα με το POS να πληρώσω. Υπάρχει και η άλλη εναλλακτική, αν θέλεις. Να κάθεσαι εκεί στο διάδρομο και να το πετάς. Και άμα έχεις πολλά προϊόντα, τι θα κάνεις? Θα φωνάζεις, πιάσε, χτύπα, δώσε. Τι είναι το AIGov.gr? Είναι ένα chatbot σε φυσική γλώσσα που θα απαντά σε οτιδήποτε το ρωτάμε. Δηλαδή, εγώ ψάχνω ένα ωραίο eyeliner, θα μου απαντήσει? Όχι, Ελένη, δεν θα σου απαντήσει για τέτοια πράγματα. Θα ρωτάς, ας πούμε, για φορολόγηση, θα ρωτάς για δηλώσεις. Γι' αυτό λέγεται AIGov.gr. Έτσι ακριβώς. Εσύ πήγε το μυαλό σου αλλού. Ωραία, βρήκαμε τη λύση μας. Πού θα βρούμε eyeliner και τι λένε τα άστρα για αύριο? AIGov, eyeliner. Ταιριάζει, ωραία σύνδεση. Μπράβο. Οι άντρες, λέει, μετά τον οργασμό αντιμετωπίζουν τα προβλήματά τους με μεγαλύτερη διάβγεια, βρίσκοντας εύκολα λύσεις και παίρνοντας κέρυες αποφάσεις. Και το ίδιο ακριβώς, λέει, συμβαίνει και με την αυτοικανοποίηση. Όχι μόνο με το σεξ. Βεβαίως. Άρα αυτό που λέγανε ότι. Το έχουμε κατά νου. Εγώ, για να σου πω τη μαύρη αλήθεια μου, μετά το σεξ, αυτό που μου έρχεται είναι πείνα και νύστα. Άντε μωρέ. Θα προτιμούσατε να πάρετε σύνταξη στα 65 ή να δουλεύετε για όσο μπορείτε? Είναι ρητορική ερώτηση. Θα προτιμούσαμε να πάρουμε σύνταξη στα 65. Βασικά θα προτιμούσαμε να πάρουμε σύνταξη αύριο. Καλημέρα. Μπορεί να φταίει το ζώδιό σου που χωρίζεις εύκολα και γρήγορα. Και ένα τοξότη, ξέρεις? Τοξότης εγώ είμαι. Αχα, γιατί και οι τοξότες κάνουν τα ίδια, αγάπη Άντε μου. μωρέ. Άκου που σου λέω, θέλουν αδρεναλίνη ακόμα και όταν κάθονται στον καναπέ για ταινία. Πράγμα σπάνιο. Δηλαδή, αν δεν κρεμιέσαι από τον ισθμό μέχρι το τέλος της ημέρας, είναι πολύ κοντά ο χωρισμός. Ναι, καλά. Ναι, καλά. Και μην ξεχνάμε ότι ο τοξότης όχι μόνο βαριέται και φεύγει εύκολα, κάνει και ghosting. Μην το ξεχνάμε αυτό. Βαριέμαι με αυτά που ακούω. Queen of ghosting. Να σου πω, με πολύ ζορίζεις. Γιατί? Θα εξαφανιστώ. Εάν σας άρεσε αυτό το επεισόδιο του podcast, μπορείτε να το κάνετε share στα social media, να μας κάνετε και tag για να βλέπουμε όλες τις αναρτήσεις. Μπορείτε να αφήσετε το σχόλιο σας στο Spotify, αλλά και να το παρακολουθήσετε, να το ακούσετε στο YouTube channel μας, γιατί συμβαίνει και αυτό. Σας περιμένουμε σε όλα τα social media του 92,9 Kiss και μέχρι την επόμενη Παρασκευούλα που θα τα πούμε ξανά. Να προσέχετε τους εαυτούς σας.